Γεια σας παιδιά, Gamers εδώ. και συγγνώμη που έχουμε να κάνουμε τόσες ημέρες βίντεο, αλλά έπρεπε. Αλλά ήμασταν διακοπές. Έπρεπε να πάμε διακοπές, πολύ σωστός. Ήμασταν ανάγκη, έπρεπε ρε φίλε. Ναι, αλλά ήμασταν διακοπές, συγγνώμη που δεν σας ενημερώσαμε με ένα βίντεο ενημέρωσης. Σήμερα θα παίξουμε Pro 15 στο PlayStation του Κώστα. Τι ομάδα θα πάρεις εσύ? Juventus, θα σε σκίσω. Ναι, θα χάσεις. Έλα τώρα. Εγώ θα πάρω Barcelona το βίντεο, Έλα, θα το σκίσω. θα χάσει. Το βλέπετε. Τι, 5 ευρώ. τι? 5 ευρώ. 5 ευρώ. Άμα σε κερδίσω μου τα δίνεις. Οκ. Άμα με κερδίσεις μου τα δίνεις πάλι. Οκ. Τον ακούσατε τι είπε. Άμα χάσεις μου τα δίνεις. Άμα κερδίσεις μου τα δίνεις. Τον έπιασα κορόιδο παιδιά. Έλα. Άμα χάσω σου δίνω εγώ 5 ευρώ. Άμα κερδίσω. Άμα κερδίσω. Ναι, δυστυχώς ήταν πιο ψηλά τα χέρια. Να χορέψουμε κιόλας. Πάμε στο βίντεο. Να παιδιά, Εγώ έχω σέντρα όπως πάντα. απλώς είσαι γηπεδούχος γι' αυτό. Γιατί είμαι τέλειος. Ρε φίλε, γιατί κάνουμε το βίντεο? Τσάπα το Αυτό κάνουμε. χάσεις ρε φίλε. Ναι, εγώ θα χάσω. Τσάπα το κάνουμε, αφού το ξέρεις ότι θα κερδίσω. Εγώ ξέρω τι θα κάνω με τα 5 ευρώ που θα μου δώσεις. Τι? Θα πάρω 2 πιτόγυρα. Και μια Τι πορτοκαλάδα. πλάκα, ρε φίλε. Ο κίνδυνος ήταν μεγάλος εδώ, αλλά κατάφερε πάρα πολύ έξυπνα να μπει στη φάση. Ναι, κατάφερε και να πολύ βγει. έξυπνα να μπει στη φάση. Στον ουρανό η μπάλα. Εδώ έχει την μπάλα ο Πύρλο, θέλει να κάνει κάτι τρίπλες, εδώ κάνει το λάθος. Αλλά κάνω κι εγώ το λάθος. Και ο Βαγγέλης το λάθος. Κάνει πάντα λάθη, ενώ εγώ Ναι, ενώ εσύ όχι. Ναι. ελάχιστες φορές κάνω λάθη. Κάνω λάθη, δεν λέω, αλλά λιγότερα από σένα. Βαγγέλη, συγγνώμη που θα το πω, αλλά εσύ κάνεις λάθη ρε φίλε. Η Μπαρσελόνα ακόμα να κάνει. Είμαι παράξενο θα παιδί. βρει τέρμα. Δεν ξέρω πώς μου ήρθε αυτό. Ούτε εγώ. Εντάξει, αυτή η φάση είναι γκολ για μένα. Έξω θα πάει. Έξω πήγε ρε. Όπα. Τι ρε Δηλαδή φίλε, όπως το FIFA θα το κάνω, που τους πέρασα όλους στο δεύτερο Ναι, γκολ. ναι. Στο FIFA τους πέρασα όλους. Τίποτα, γλίστρισε ο παίκτης μου. Γλεψιά. Α, ναι ρε. Γλίστρισε. Να το είδες, Το γλίστρισε. έβαλα το γκολ, το Ήταν έβαλα. στάρ απευθείας. Το έβαλα. Απευθείας το στάρ, τι θα κάνει ρε Θα φίλε. πωλήσει τη ρουκέτα Γκολ. και το δοκιμάσει. Γιατί έβαλες το τέρμα εκεί? Γιατί έτσι γουστάρω. Και ανάγκασε τον goalkeeper να αντιδράσει. Εδώ Από τέτοια κομπά, το απόσταση θα έπρεπε βλέπετε, να θα κάνει δώσει. κάτι Τι καλύτερο. κάνει αυτός? Την άφησε να περάσει. Πόρε, Του έκανε ένα φίλε. δωράκι. Αν κάποιος θα ήθελε να ρισκάρει λίγο για να σπάσει. Ναι, να ρισκάρει την λίγο για να ισοπαλία, σπάσει, θα ναι. λέγαμε πως τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή. Ό,τι να είναι λέει αυτός. Το κατάλαβες. Βασικά δεν λέει ό,τι να είναι. Λουίς Σουάρες στέλνει την μπάλα προς το σημερινάκι του κόρνερ. Έξω. Αδικία. Έπρεπε να την προλάβω. Α, ναι ρε. Ο παίκτης φταίει. Τυχαία, Ο τυχαία. παίκτης φταίει, όχι εσύ. Και λίγο. Πω, πάμε τώρα. Λίξτε. 5 λεπτά αποβαίνουν για το ημίχρονο. Θέλει να κάνει μια προθυμένη αρκεία, σκέφτεται το σουτ! Κάνει το σουτ. Έξω, τελείως έξω. Όχι, ρε, φίλε. Έχασε μια Στο 42, παιδιά. Κιόλας. Ναι. Έλα ρε. Πόσο λεπτά το έχεις βάλει? Δεν ξέρω καν. Μπράβο. Βασικά δεν πηγαίνω ποτέ γενικές ρυθμίσεις. Κατάλαβα. Τέβες Εντάξει, σκέφτεται το σουτ! και σουτάρει ο Τέβες. Γκολ! Τέβες! Juventus 1-0! Τι έγινε Βαγγελάκο? Μαρτύριο γκολ για Τι έγινε Βαγγελάκο? Τέβες! Αν δεν ήταν Τέβες, τα δίκτυα, αυτό το σουτ θα είχε κάνει μεγάλη. Ρε φάγανε που χαλάσει το χειριστήριο! Τέλεια το κορμί του και βρήκε την μπάλα με Εντάξει, το θα στο δεξιό. χαλάσω. Έλα, πάντα τώρα δεν θέλει ο κόσμος να δει το άφησε το γκολ. Ήθελες. Από τα νεύρα! Άχι,
γκολ. Έλα ρε πάτα. Από τα νεύρα του ο Βαγγέλης, παιδιά, πάταγε τα κουμπιά τόσο δυνατά. Και το χάλασα. Δεν το χάλασε, εντάξει. Έχουν το πάνω χέρι τώρα. Ευτυχώς, γιατί άμα το χάλανε, αντί για 5 ευρώ, θα μου δίνει 50. Τα πράγματα δεν πήγαν όπως ήθελα μέχρι στιγμής, αλλά δεν υπάρχει. Γελάει σαν καθυστερημένος. Υπάρχει ένα ολόκληρο Έτσι γελάμε. για να αναπρέψουν τα δεδομένα. Όμως, ως συνήθως, Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι, ρε φίλε. Ρε φίλε, αφού είμαι ό,τι να είναι, ό,τι να είναι. Αφού είσαι ό,τι να είναι, λογικό. Να είναι είσαι ό,τι ό,τι να να είναι. είναι. Εγώ είμαι να είναι ό,τι. Ουπ! Τι έγινε? Πέρασε στον αέρα, ωραίο. Ω, δεν πέρασα να το παίξι σου πέρασα. Αλλά εσύ δεν το κατάλαβες. Ναι, ναι. Ω, επειδή το πέρασα τόσο γρήγορα, πού να το καταλάβεις. Ω. Έλα ρε φίλε, σπάτα την προθυμένη, κάνε την προθυμένη. Φίλε, κοίτα πως τους περνάω τους παίκτες. Σου είσαι άμπαλος. Α, ναι ρε, για αυτό. Κατά λάθος τους περνάς. Έχεις δίκιο. Να, είδες, ένας θέλεις να Άμα σε πάρεις έκανα το σούτ εκεί. Ναι, ναι, άμα το έκανες, άμα δεν το Αλλά έκανες. τελικά θα έκανε φάση. Έκανα τα γκόμπους, τα έκανε θάλασσα. Ούτε ήταν αυτό που έκανε. Μέση στέλνει την μπάλα μπροστά. Βρισκόμαστε πια στο τελευταίο ημίωρο του Για να παιχνιδιού. δούμε εδώ. Γκολ! Τα πράγματα πολύ ενδιαφέροντα. Ένα, ισοφάριση. Θα είναι πράγματι καθοριστικό. Η σοφάριση μου Αυτό που μέσα. έκανε ήταν το καλύτερο, αν και Μήπως θέλετε να του κάνω και ανατροπή. γιατί χρειάζεται Βασικά εγώ θα την κάνω. τη τεχνική κατάρτιση για να Είσαι επιτύχει σίγουρος? τέτοιο κοντρολάρισμα της μπάλας. Όχι, γι' Από εκεί αυτό. και πέρα βέβαια τα υπόλοιπα ήταν εύκολα. Παράταση θα πάει Πού το ξέρεις? και μετά Είσαι- απέναντι. Ποιος? Πάλι εκεί που Ο ξεκίνησε. Κλενενγκούτ είναι offline. Για πολύ γενικό. Offline είπε. Και Ναι. μόλις επιβεβαιωθήκαμε. Με τι μας νοιάζει. Δεν ξέρω. Για ποιο λόγο τον έχεις φίλε αυτό το Η ομάδα Κλενενγκούτ. έχει ακόμα Από το GTA. αλλαγές, αλλά δεν Μάλιστα, ξεκίνησε. παίζετε μαζί. Ναι. Είχες και στο χωριό σου GTA. Τι λες ρε. Τι κάνει ρε! Μπροστά του λέω να τη στείλει και αυτός την έστειλε πίσω. Τι Έχοντας, άκουσα. πλήρη Οπ, υπόθεση. μία προθυμένη εδώ. Ευρά. Ο Ιβρά θα κάνει τη λάθος πάσα. Πώς λέμε τη λάθος κοπελιά, τη λάθος πάσα. Η λάθος κοπελιά που κολλάει τώρα αυτό ρε. Δεν ξέρω, σου κάνει. Πού κολλάει η λάθος κοπελιά με το ποδόσφαιρο. Σέρτζιο Μπουσκέτς. Σταματάει Βασικά, τον αντίπαλό του που δεν ό,τι τα να καταφέρει. είναι, είσαι ό,τι να είναι λες. Η Μπαρσελόνα Το κατάλαβες. ελπίζει να αποφύγει Ποιο? τη λοταρία της παράτασης και Τη λοταρία της παράτασης. κινείται Ακούτε παιδιά, τη λοταρία της παράτασης προσπαθούμε να αποφύγουμε. Όχι τίποτα άλλο, τη λοταρία της παράτασης. Τίποτα άλλο όμως. Τι είπε? Τη λοταρία της παράτασης. Δεν είπε έτσι ρε. Αυτό είπε. Πάει και το γκολ. Ω, την έπιασε. Απογοήτευση στις κερκίδες για την δεύτερη Απογοήτευση ευκαιρία. όντως. Ναι, αφού Γιατί είμαστε είναι τόσο Μέτρα άχρηστος. αντίστροφα. όλοι. Πογμπά. Άρε φίλε, Άρε άμα το φίλε, πέρασε. άμα το πέρασε. Μάλλον τους ικανοποιεί το αποτέλεσμα. Έλα, ρε, φίλε. Φίλε, μην... Έλα, στην τελευταία φάση να του βάλω γκολ να κλαίει. Τι ήταν αυτό, αυτό ήταν πέναλτι. Κλάψε. Φίλε, δεν είδες τι του έκανε ο τερματοφύλακας. Είδα τι του έκανε και δεν με ενδιαφέρει καθόλου γιατί εγώ σώθηκα. Τον έστειλε αδιάβαστο. Ω, τον έστειλε αδιάβαστο! Αδιάβαστο. Αδιάβαστο στο σχολείο! Ω, στα πράσα! Μονοήμερη, διήμερη, τρίμερη, what the fuck. Κοίτα εκεί ρε παράταση. Το ισόπαλο Τι λέω? αποτέλεσμα φαίνεται δίκαιο. Καμία από τις δύο ομάδες δεν κυνήγησε την νίκη. Περίμεναν να τους έρθει από μόνη της. Ένα, Τα 90 λεπτά δεν στάθηκαν ικανά να βγάλουν νικητή. Το αποτέλεσμα είναι ισόπαλο. Ξέρεις ότι παίζω χαλαρά. Η παράταση Καλό ξεκινάει ήταν μετά αυτό. από 90 λεπτά απόλυτης ισορροπίας. Τι να μας επιφυλάσσει άραγε τώρα? Τίποτα. Θέλει κάποια ομάδα να υπερισχύσει. Όχι. Όχι. Και οι δύο. Δεν ξέρω αν ακούτε τι λέει. Ναι, εμείς το απαντάμε. Γιατί είμαστε Είναι λαμμένα. προηγουμένη παλιά. Έλα ρε φίλε, αυτός είναι αντίπαλος. Ω, Το ξέρει το παιδί, γι' αυτό έκανε την πάσα. Τον έχω πληρώσει. Αυτή να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. ποιος ήτανε να τον Έχω πληρώσει τον παίκτη σου να μου δίνει Ποιος, πάσες. ποιο παίκτη. Όχι ρε πλάκα. Λίξα είναι. Α, Βασικά δεν γίνεται καν αυτό που λέω. ποτέ δεν το ξέρεις αυτό. Λουίς. Μπορεί εσύ να το έχεις Τώρα ο χακάρει το Βαγγέλης συμφύρισε, ποτέ δεν το ξέρεις αυτό. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Μπορεί να έχεις κακάρει το πρόσωπο φίλε μου. Προ. Ναι, Δεν γίνεται φίλε. είναι.
Βασικά δεν γίνεται. Καθυστερήσεις. Θέλω να του βάλω ένα κολλάκι τώρα. Έλα ρε, πέτα του Ο μέσα. Τέβες, το σουτ. Άντε, γεια σου. Όχι ρε φίλε. Καθυστερήσεις. Όχι ρε φίλε, πάντα πιτόγυρα. 2-1. Είδε το ούτε με τίποτα. Άντε, γεια. Πάντα πιτόγυρα. Ο Βαγγέλης με κλώτησε και είναι τόσο δυνατό το πόδι μου που κουνάνε τα δάχτυλά του. Πεθαίνω. Ναι, πεθαίνω. Κολόφαρδε. Κολόφαρδε, ρε, κολόφαρδε. Σήμερα θα κάνουμε και ένα βίντεο από το Xbox μου, να ξέρετε. Πού κολλάει τώρα αυτό, εσύ που το ξέρεις τι θα κάνουμε. Και έτσι ολοκληρώσαμε το πρώτο ημίχρονο της 2-1. Πρώτο ημίχρονο. 2-1. Πώς πήγε το σκορ από 1-2-1, Βαγγέλη. Θα σου δείξω εγώ τώρα που θα πάει 2-2. Ναι, ναι, θα πάει 2-2. Θα πάει. Άμα πάει 2-2, τρύπα μου τη μύτη. Εντάξει, αλλά θα πάει 2-2 και μετά δεν θα σ' αρέσει που θα σου τρυπήσω τη μύτη. Εντάξει, εντάξει. Μήπως θα πάει 3-1 από αυτό το σουτ. Αυτή την πεκάτσα. Πήγε κόντρα στον αντίπαλο σου, αλλιώς να μπαινε γκολ. Τι, σου πήρα μπάλα. Όχι. Ναι. Όχι. Εγώ την έχω την μπάλα. Πώς μου την πήρες εσύ. Την ακούμπησα τουλάχιστον. Α, ναι, πολύ σημαντικό. Ακούμπησε την μπάλα, παιδιά. Την ακούμπησε. Πολύ σοβαρό. Θα κολλήσω το Βαγγέλη, φίλε. Θα είμαι κι εγώ ό,τι να είναι μετά. Και θα λέω ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Α, καλά, καθυστερήσεις. Και ας σου βάλω κι άλλο γκολ. Εντάξει, τελείωσε. Τι είναι αυτό. Έλα, έλα. Ωρτε, άντε γεια. Πάντα πιτόγυρα. Έλα, θα σε κεράσω πιτόγυρο σήμερα. Ναι, εντάξει. Ω, 5 ευρώ μου είπες, μην νοιάζει. 2 πιτόγυρα και 1 ευρώ. 5 ευρώ μου είπες. 5 ευρώ και 2 πιτόγυρα. Κοίτα, 60% κατοχή, φίλε μου. Τι κάνεις για να μην το δούμε. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μπορεί να ανεβάσουμε κι άλλο ένα από το Xbox σήμερα ή αύριο. Μπορεί. Μπορεί ρε φίλε. Ναι, μπορεί. Θα θέλαμε να μας πείτε ποιο παιχνίδι να παίξουμε. Να μας πείτε όμως, όχι όμως την άλλη φορά που δεν μας είπατε τίποτα. Βασικά μας είπαμε Gran Turismo. Ναι. Θα παίξουμε Gran Turismo. Δεν έχει για το Xbox. Για το PlayStation 3 το δικό μου. Καλά, εντάξει. Εμείς θα παίξουμε κάποιο παιχνίδι βέβαια και στο Xbox τώρα, γιατί θα πάμε κάπου με τον Κώστα και μετά θα έρθει σπίτι μου. Στα κλαμπάκια. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, κάντε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο, ένα subscribe για να βοηθήσετε Κάτσε εμάς λίγο, και ένα share για να το δούμε και πριν εσείς. κλείσω το βίντεο. Γιατί το είπες αυτό τώρα. Ποιο? Τι τους νοιάζει τους άλλους που θα πάμε. Ξέρω Α, εγώ. είσαι ό,τι να είναι, λες ό,τι να είναι. Και εσύ είσαι ό,τι να είναι. Είμαστε οι ό,τι να είναι. Θα αλλάξουμε το όνομα θα αλλάξουμε το όνομα του καναλιού μας σε ό,τι να είναι. Ναι, καλά. Γιατί? Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Λοιπόν, γεια σου. Παιδιά, όχι, ένα λεπτό. ένα Παιδιά, λεπτό. δεν πρέπει να κάνω παρέα μαζί του, γιατί είναι ό,τι να είναι και θα κολλήσει μετά εμένα και θα λέω ό,τι να είναι μετά. Ό,τι να είναι. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Να δούμε λίγο. Γεια σας. Γεια σας.